Με τη χρήση της νέας τεχνολογίας αυτοπαραγωγής ρεύματος, Net Metering, έχετε τη δυνατότητα να εγκαταστήσετε ένα φωτοβολταϊκό για να παράγετε τη δική σας καθαρή και δωρεάν ηλεκτρική ενέργεια από τον ήλιο, για ιδία χρήση και όχι για πώληση. Το πρόγραμμα αυτοπαραγωγής με ενεργειακό συμψηφισμό, Net Metering, σας επιτρέπει να παράγετε ηλεκτρική ενέργεια μέσω φωτοβολταϊκού συστήματος εγκατεστημένου στην οικία σας ή στην επιχείρησή σας. Η παραγωγή αυτή συμψηφίζεται σε ετήσια βάση με την κατανάλωση σας, μειώνοντας έτσι δραστικά το κόστος ηλεκτρικής ενέργειας που πληρώνετε στη ΒΕΗ ή σε άλλο εναλλακτικό πάροχο. Η ανάπτυξη φωτοβολταϊκών συστημάτων από αυτοπαραγωγούς θεσπίστηκε με υπουργική απόφαση και αφορά στην εγκατάσταση σταθερών φωτοβολταϊκών συστημάτων για την κάλυψη ιδίων αναγκών από καταναλωτές ηλεκτρικής ενέργειας με εφαρμογή του ενεργειακού συμψηφισμού. Ως ενεργειακός συμψηφισμός νοείται ο συμψηφισμός της παραγόμενης από το φωτοβολταϊκό σύστημα ενέργειας με την καταναλισκόμενη στις εγκαταστάσεις του αυτοπαραγωγού, ο οποίος διενεργείται σε ετήσια βάση. Μετά την εγκατάσταση του φωτοβολταϊκού συστήματος, εάν η ενέργεια που παράγεται σε ετήσια βάση είναι ίση με την κατανάλωση, το νοικοκυριό ή η επιχείρηση θα πληρώνει στην ΔΕΗ ή στον εναλλακτικό πάροχο μόνο το μέρος του λογαριασμού που αφορά στις λοιπές χρεώσεις και στο πάγιο. Στον ενεργειακό συμψηφισμό, η παραγόμενη ενέργεια δεν είναι απαραίτητο να ταυτοχρονίζεται με την καταναλισκόμενη. Το κόστος για ηλεκτρική ενέργεια μειώνεται δραστικά, καθώς από απλός καταναλωτής γίνεστε και παραγωγός ρεύματος. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να παράγετε και να καταναλώνετε το δικό σας δωρεάν ηλιακό ρεύμα, μειώνοντας έως και 70% το λογαριασμό της ΔΕΗ. Η απόσβεση της επενδυτικής δαπάνης γίνεται πολύ γρήγορα, καθώς αυτοχρηματοδοτείται από τα λεφτά που δεν πληρώνετε πλέον για ρεύμα στην ΔΕΗ. Επίσης δεν επηρεάζεστε αρνητικά από πιθανές αυξήσεις του τιμολογίου της ΔΕΗ ή εναλλακτικού παρόχου ηλεκτρικής ενέργειας. Παράλληλα, υιοθετώντας τη λύση ενός φωτοβολταϊκού συστήματος, συμβάλλετε στην προστασία του περιβάλλοντος, καθώς η ενέργεια που παράγεται προέρχεται από τον ήλιο και είναι καθαρή και ανεξάντλητη. Με αυτόν τον τρόπο μειώνεται σημαντικά το ενεργειακό σας αποτύπωμα και αναβαθμίζεται ενεργειακά το κινητό σας. Κρίσιμο παράγοντα αποτελεί η έβρεση του αρχικού κεφαλαίου επένδυσης, σε περίπτωση που το νοικοκυριό ή η επιχείρηση δεν διαθέτει το απαιτούμενο ποσό για την αγορά και εγκατάσταση του συστήματος. Η προσέγγιση λύσεων χρηματοδότησης είτε μέσω τραπεζικού δανεισμού είτε μέσω προγραμμάτων χρηματοδότησης επιχειρήσεων, όπως τα προγράμματα ΕΣΠΑ, είναι καθοριστικής σημασίας για την λήψη της αρχικής απόφασης, καθώς και για τη μετέπειτα επιτυχή υλοποίηση του έργου.